Τη χρονιά που πέρασε, οι λαοί του κόσμου βρέθηκαν μπροστά σε πρωτόγνωρες καταστάσεις. Το 2020 σημαδεύτηκε από μεγάλους εργατικούς λαϊκούς αγώνες, δράσεις και πρωτοβουλίες που άφησαν παρακαταθήκη και έγραψαν τη δική τους ιστορία. Στην Ελλάδα, η επίθεση της κυβέρνησης στο δικαίωμα σε δημόσια δωρεάν ασφάλιση και υγεία κλιμακώθηκε στις αρχές του 2020 με τον νόμο Βρούτσι-Κατρούγκαλου. Εργατικά κέντρα, ομοσπονδίες και συνδικάτα απάντησαν σε όλους τους κλάδους με πολύμορφη δράση, μαζικά συλλαλητήρια και μαχητικές απεργιακές κινητοποιήσεις σε όλη την Ελλάδα. Παράλληλα, εργαζόμενοι πολλών κλάδων κατεβαίνουν στους δρόμους του αγώνα για το δικαίωμα στη δουλειά, διεκδικώντας συλλογικές συμβάσεις. Από όλες αυτές τις κινητοποιήσεις, απουσίαζε η ηγεσία της ΓΕΣΕΕ που αντάλλαξε τη συμφωνία της με τον νόμο Βρούτσι με τη στήριξη κυβέρνησης εργοδοτών για να διατηρήσει τις καρέκλες της. Η ηγετική ομάδα της ΓΕΣΕΕ οργάνωσε ένα ιστορικό συνέδριο παροδία πίσω από κλούβες, ΜΑΤ, λιμενικό για να επιβάλλει την παρουσία εργοδοτών και μηχανισμών τους στα συνδικάτα. Ο αγώνας για συνδικάτα εργατών άφησε σημαντική παρακαταθήκη και πείρα. Ανέδειξε τις δύο γραμμές που υπάρχουν στο συνδικαλιστικό κίνημα. Αποκάλυψε την παρέμβαση και τον σχεδιασμό κυβέρνησης εργοδοτών, προετοιμάζοντας συνδικάτα εν ώψη των κατοπινών εξελίξεων. Την ίδια περίοδο, η προσοχή όλων μεταφέρεται στην απόβαση δυνάμεων καταστολής στα νησιά, όπου η βάρβαρη πολιτική κυβέρνηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης θέλει να τα μετατρέψει σε στρατόπεδα συγκέντρωσης των ξεριζωμένων προσφύγων και μεταναστών. Χιλιάδες εργαζόμενοι, εργατικά κέντρα και φορείς του λαϊκού κινήματος των νησιών δίνουν ηχηρή απάντηση στην τρομοκρατία και την καταστολή, οδηγώντας την κυβέρνηση σε αναδίπλωση. Το ξέσπασμα της πανδημίας επισπεύδει και κλιμακώνει τη νέα οικονομική κρίση και την αντεργατική επίθεση. Η επιβολή καραντίνας το Μάρτιο συνοδεύεται από πανδημία απολύσεων, εργοδοτικής ασυδοσίας και κυβερνητικού αυταρχισμού που επιδιώκει να κρύψει τις τραγικές ελλείψεις στα νοσοκομεία. Το ταξικό κίνημα στέκεται στο πλευρό των εργαζομένων. Τα συνδικάτα συνεχίζουν τη λειτουργία τους με κάθε τρόπο. Υψώνονται φωνές διεκδίκησης και αγώνα απέναντι στην κυβερνητική και εργοδοτική καταιγίδα. Στην πρώτη γραμμή βρίσκονται οι υγειονομικοί. Στις 19 Μάρτη, οι αγωνιστές γιατροί πραγματοποιούν την πρώτη εργατική κινητοποίηση εν μέσω καραντίνας σε όλη την Ευρώπη, διεκδικώντας άμεσα μέτρα στήριξης των νοσοκομείων, σπάζοντας τις κυβερνητικές απαγορεύσεις των συγκεντρώσεων. Εργατικό κίνημα και υγειονομικοί δίνουν τη μάχη. Πραγματοποιούνται συγκεντρώσεις σε νοσοκομεία και χώρους δουλειάς σε όλη την Ελλάδα για την ενίσχυση του δημόσιου συστήματος υγείας. Αντί για προσλήψεις γιατρών, η κυβέρνηση στέλνει αστυνομία απέναντι στους υγειονομικούς. Η δράση των συνδικάτων συνεχίζεται με κάθε τρόπο. Οργανώνεται πανελλαδική μέρα δράσης για τους εργαζόμενους στα σούπερ μάρκετ. Γενικεύονται οι δράσεις σε όλους τους κλάδους, προετοιμάζοντας την εργατική πρωτομαγιά. Εν ώψη της εργατικής πρωτομαγιάς, επιβεβαιώνεται η επιδίωξη κυβέρνησης εργοδοτών να μετατραπούν οι μάσκες σε φήμοτρα. Με ψέματα, συκοφαντίες και απειλές, επιχείρησαν να απαγορεύσουν την πρωτομαγιά της εργατικής τάξης. Με υποδειγματική τήρηση των υγειονομικών μέτρων, με οργανωμένη απειθαρχία κόντρα στις απαγορεύσεις κυβέρνησης εργοδοτών. Η απάντηση του ΠΑΜΕ ακούστηκε σε όλο τον πλανήτη. Η επιτυχία των συγκεντρώσεων της Πρωτομαγιάς έδωσε ελπίδα και δύναμη στους εργαζόμενους. Νέοι αγώνες ξεκινούν. Σειρά παίρνουν οι κινητοποιήσεις καλλιτεχνών και ανθρώπων του πολιτισμού που δίνουν αγώνα επιβίωσης.
Οργανώνονται μεγάλες κινητοποιήσεις εργαζομένων του τουρισμού σε όλη τη χώρα. Μαζικά συλλαλητήρια πραγματοποιούν εκπαιδευτικοί και μαθητές για ασφαλή σχολεία, ενώ συνεχίζεται ο αγώνας γιατρών και νοσηλευτών. Ενώ τα νοσοκομεία συνεχίζουν να στενάζουν λόγω των τεράστιων ελλείψεων και οι υγειονομικοί προειδοποιούν ότι η πανδημία δεν έχει τελειώσει, η κυβέρνηση καταργεί όλα τα υγειονομικά πρωτόκολλα και ανοίγει χωρίς όρους και προϋποθέσεις τον τουρισμό. Από την άλλη, προχωρά σε νέα μέτρα ενάντια στα ασφαλιστικά δικαιώματα των εργαζομένων. Οι μεγάλες κινητοποιήσεις των συνδικάτων και του ΠΑΜΕ θα γίνουν ταυτόχρονα εκδηλώσεις αλληλεγγύης για τον λαό των ΗΠΑ, που βιώνει το ρατσισμό και τη βία της ιμπεριαλιστικής υπερδύναμης. Οι εργάτες της Ελλάδας θα πλώσουν το χέρι στους εργάτες της Αμερικής για να σπάσουν τις αλυσίδες της εκμετάλλευσης. Ενώ ο κίνδυνος του δεύτερου κύματος πανδημίας και των κενών των νοσοκομείων γίνεται πιο εμφανής, η κυβέρνηση δεν προσλαμβάνει γιατρούς και προσωπικό. Ψηφίζει νέους νόμους καταστολής και απαγόρευσης των διαδηλώσεων. Τα μαζικά εργατικά συλλαλητήρια του Ιουλίου θα δεχτούν απρόκλητη επίθεση με χημικά, αλλά δεν θα περάσει η τρομοκρατία και ο φόβος. Η οξυμένη κατάσταση των εργαζομένων θα οδηγήσει σε νέες κινητοποιήσεις σε όλη την Ελλάδα, όλο το καλοκαίρι. Στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης, το ΠΑΜΕ παρουσιάζει τα επικαιροποιημένα αιτήματα και διεκδικήσεις του ταξικού κινήματος εν ώψη του δεύτερου κύματος της πανδημίας. Παράλληλα, οργανώνει κέρια παρέμβαση με θέμα «Το νερό δεν είναι εμπόρευμα» ενάντια στα σχέδια ιδιωτικοποίησής του. Οι πρωτοβουλίες του ΠΑΜΕ στη ΔΕΘ κορυφώνονται με ένα μεγάλο εργατικό συλλαλητήριο. Στην κορυφή, το πανό που καταδικάζει το κολαστήριο της Μόριας και τον εγκλωβισμό προσφύγων μεταναστών. Ακολουθούν κινητοποιήσεις σε κλάδους σε όλη την Ελλάδα ενάντια σε απολύσεις. Για μέτρα προστασίας των εργαζομένων. Για ασφαλή σχολεία. Στη δίκη της Χρυσής Αυγής, το εργατικό κίνημα βροντοφωνάζει. Οι Ναζί στη φυλακή. Η τεράστια συγκέντρωση στη δίκη των φασιστών μετατρέπεται σε ένα μεγάλο ποτάμι που στέλνει μήνυμα σε όλη την Αθήνα. Η Χρυσή Αυγή είναι εγκληματική οργάνωση. Ενώ όμως η πανδημία επανέρχεται, η κυβέρνηση επιλέγει τη βία και την καταστολή. Επιτίθεται στους αγωνιζόμενους μαθητές αλλά και ενάντια στα συνδικάτα. Τα μεγάλα πανεργατικά συλλαλητήρια στις 13 Οκτώβρη καταδικάζουν τα νέα αντεργατικά μέτρα που ανακοινώνει η κυβέρνηση και την κλιμάκωση της καταστολής. Το ΠΑΜΕ προχωρά σε μεγάλη σύσκεψη συνδικάτων και νομικών, όπου αποκαλύπτει το σχεδιασμό της κυβέρνησης εργοδοτών να βάλει στο γύψο τα συνδικάτα. Με την επιβολή της νέας καραντίνας, τα συνδικάτα αναπτύσσουν πολύμορφη δράση και κινητοποιήσεις με τα προβλεπόμενα μέτρα προστασίας. Η κυβέρνηση θα επιχειρήσει ξανά, με απαγορεύσεις, απειλές και συκοφαντίες, να επιβάλλει lockdown στις εργατικές κινητοποιήσεις και να απαγορεύσει τη συγκέντρωση του Πολυτεχνείου στην πρεσβεία των ΗΠΑ. Μία ακόμη φορά θα αποτύχει. Επιδιώκοντας να τρομοκρατήσει τον λαό και να επιβάλλει σιγή νεκροταφείου, ενώ παράλληλα χαϊδεύει το ακροδεξιό ακροατήριο, η κυβέρνηση θα προχωρήσει σε νέα επίδειξη αυταρχισμού. Κόντρα στον αυταρχισμό και την καταστολή, θα πραγματοποιηθούν συγκεντρώσεις σε Αθήνα και σε όλη την Ελλάδα. Απέναντι στην αντεργατική πολιτική και την καταστολή, θα πραγματοποιηθεί η πανελλαδική απεργία στις 26 Νοέμβρη. Η εργατική τάξη στέλνει το δικό της μήνυμα, νεκρώνοντας τις μεταφορές, εργοστάσια και επιχειρήσεις. Η δράση και οι αγώνες των συνδικάτων θα συνεχιστούν με κάθε τρόπο, δίνοντας κουράγιο και ελπίδα στους εργαζόμενους. Σε αυτές τις πρωτόγνωρες συνθήκες, παρά τις δυσκολίες, τα εργατικά κέντρα, οι ομοσπονδίες και τα συνδικάτα που συσπυρώνονται στο ΠΑΜΕ θα αναπτύξουν πολύμορφη δράση σε όλους τους τομείς. Ενάντια στους πληστηριασμούς.
ενάντια σε διακοπές ρεύματος, παρεμβάσεις για το περιβάλλον. Με πρωτοβουλίες αλληλεγγύης, συγκέντρωσης τροφίμων και υλικών για πρόσφυγες και μετανάστες, για τα θύματα φυσικών καταστροφών, στην Ελλάδα και το εξωτερικό. Θα οργανωθούν αιμοδοσίες, ομάδες πολιτισμού, συναυλίες. Θα αξιοποιηθούν όλα τα μέσα. Με πίστη στις αρχές του προλεταριακού διεθνισμού, το ΠΑΜΕ θα εκφράσει την αλληλεγγύη του στους λαούς που αγωνίζονται, στην Παλαιστίνη, στην Κούβα. Θα αναπτύξει πλούσια διεθνιστική δράση ενάντια στον ιμπεριαλισμό, το ΝΑΤΟ και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα πάρει πρωτοβουλίες για διεθνή συντονισμό και αλληλεγγύη με κοινές δράσεις συνδικάτων της Ευρώπης. Θα στηρίξει δράσεις της Παγκόσμιας Συνδικαλιστικής Ομοσπονδίας. Θα οργανώσει συσκέψεις και συναντήσεις με συνδικάτα άλλων χωρών. Ενώ το εργατικό κίνημα της Ελλάδας θα δεχτεί την αλληλεγγύη εργατών από κάθε μεριά του κόσμου. Η πολύμορφη δράση εκατοντάδων συνδικάτων, εργατικών κέντρων και ομοσπονδιών που συσπυρώνονται στο ΠΑΜΕ όλο αυτό το διάστημα αποτέλεσε στήριγμα για τους εργαζόμενους, εμπόδισε και καθυστέρησε μέτρα, κέρδισε παραχωρήσεις, βοήθησε στην οργάνωση της εργατικής τάξης. Απέδειξε ότι το οργανωμένο, αγωνιστικά και ταξικά προσανατολισμένο εργατικό κίνημα μπορεί να ανταπεξέλθει σε όλες τις συνθήκες. Ταυτόχρονα έδειξε τις τεράστιες δυνατότητες που υπάρχουν. Έδωσε δύναμη και ελπίδα στον εργαζόμενο λαό. Συνεχίζουμε με ελπίδα και αισιοδοξία στους αγώνες που έρχονται.